Καλησπέρα. Θα συνεχίσουμε σήμερα το δεύτερο μέρος του πολύκροτου άρθρου «Μη βρίζετε τα θεία», το οποίο είχε δημοσιευτεί στο Forest νούμερο 9, κάπου το 2001 ή 2002. Να κάνω μια παρένθεση εδώ πριν συνεχίσω την ανάγνωση του άρθρου και το δεύτερο μέρος, ότι το Extreme Metal περιέχει πράγματα με τα οποία δεν είναι κατά ανάγκη να συμφωνούμε όλοι, γιατί το Extreme Metal είναι μια μουσική η οποία κατεβαίνει στα πιο βαθιά, κατεβαίνει μάλλον θα έλεγα στα πιο σκοτεινά βάθη του ανθρώπινου ψυχισμού. Αυτό είναι ένα γεγονός, δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανένας, ασχέτως αν συμφωνούμε ή διαφωνούμε με ορισμένα πράγματα. Έτσι είναι και έτσι πρέπει να το αποδεχτούμε. Στο πρώτο μέρος είχαμε πει ότι το γενικό ρεζουμέ του όλου άρθρου, για όσους ξέρουν να διαβάζουν πίσω από τις γραμμές, είναι το πώς η εξουσία χρησιμοποιεί τη θρησκεία για να επιβάλλει τους σκοπούς της. Και φαίνεται αντιφατικό πως ένα black metal περιοδικό υποστηρίζει την εκκλησία. Στο πρώτο μέρος κάποια πράγματα τα ξεκαθαρίσαμε. Στο δεύτερο μέρος, που είναι ακόμα πιο ακραίο, έτσι, γιατί υποτιμάει και την γυναίκα, κάτι το οποίο βέβαια εγώ προσωπικά δεν το εστερνίζομαι. Η γυναίκα και ο άντρας είναι δύο φύλλα που αλληλοσυμπληρώνονται. Είναι διαφορετικά μεταξύ τους, άνισα, αλλά είναι διαφορετικά. Κάποια πράγματα ο άντρας δεν μπορεί να τα κάνει ή μπορεί να τα κάνει, κάποια πράγματα η γυναίκα δεν μπορεί να τα κάνει ή μπορεί να τα κάνει. Έτσι. Λοιπόν, περνάμε στη συνέχεια του άρθρου, ότι για να υπάρχει έλεγχος στην ξέφρενη αναπαραγωγή δούλων, ο χριστιανισμός καθιέρωσε τη μονογαμία και τη συμπλήρωση με την μοιχεία. Παράλληλα απαγόρευσε τις σαρκικές απολαύσεις, οι οποίες έγιναν προνόμιο της άρχουσας τάξης και πολλαπλασιάστηκε η αξία τους. Ναι, ο χριστιανισμός έδωσε αξία στη γυναίκα διότι την έκανε εγώ δεν θα το διαβάσω έτσι όπως το γράφω, θα το ας πούμε, ότι την έκανε μη διαθέσιμη στο σεξ, παρένθεση άρα και πιο ακριβή, από τις γυναίκες εκείνες των πρωτόγονων κοινωνιών που υπηρετούσαν ελεύθερα και με χαμηλό κόστος τον αντρικό πληθυσμό. Επιπλέον, η καταπίεση των ερωτικών απολαύσεων άφησε ελεύθερο το πεδίο εκμετάλλευσης των γυναικών από τη χριστιανική ιεραρχία. Για να φανταστείτε το υψηλό επίπεδο ερωτικών μηνυμάτων που δέχεται ένας ιερέας κατά τη διάρκεια της εξομολόγησης μιας αμαρτωλής, εισαγωγικά αυτό. Γι' αυτό άλλωστε δημιουργηθήκαν και τα παραβάν στα εξομολογητήρια, για να μην φαίνεται ο παπάς που του έχει γίνει κάγκελο από αυτά που ακούει. Μάλιστα. Και συνεχίζει το άρθρο. Θα μπορούσαμε να γράφουμε για ώρες για το καταπληκτικό αυτό σύστημα του χριστιανισμού και πόσο ωφέλιμο ήταν για την ανώτερη τάξη. Δεν υπάρχει λόγος λοιπόν οι πραγματικοί σατανιστές να διάκειται κατά του χριστιανισμού. Αντιθέτως, οφείλουμε να ενισχύσουμε τον χριστιανισμό, να χτιστούν περισσότερες εκκλησίες, παύλα κλαμπ, πνευματικής διασκέδασης. Τα θρησκευτικά πρέπει να είναι το κύριο μάθημα στην προσχολική εκπαίδευση. Περισσότερα θρησκευτικά, λιγότερα μαθηματικά. Δωρεάν διανομή βίβλων και χριστιανικών σεμιναρίων για όλο τον κόσμο. Ναι, οι ταυτότητες πρέπει να γράφουν υποχρεωτικά το χριστιανικό θρήσκευμα. Για ένα πραγματικό σατανιστή, η αναγραφή του χριστιανικού θρησκεύματος στην ταυτότητα του εξασφαλίζει την ανεξέλεκτη δράση του και ανωνυμία του μέσα στο χάος του χριστιανικού κοπαδιού. Αυτό μας θυμίζει κατά κάποιο τρόπο τον εισοδισμό, για όσους ξέρουν. Σε κάποια βίντεο που είχα ανεβάσει σχετικά με ένα άρθρο παλιό, το οποίο είχε δημοσιευτεί στη Ρώμη το 1928, Σοφία του Όφεως λεγότανε. Όποιος θέλει μπορεί να το δει αυτό το βίντεο, τα δύο μάλλον βίντεο. Συνεχίζουμε. Σταματήστε λοιπόν να βρίζετε τη χριστιανοσύνη, υποστηρίξτε το χριστιανικό ιερατείο. Ας δούμε τα πράγματα και από μία άλλη άποψη. Ας υποθέσουμε ότι ο χριστιανισμός παρακμάζει σε σημείο που να καταρρεύσει. Μπορεί η ολοκληρωτική κατάρρευση του χριστιανισμού να γεμίσει χαρά και ελπίδα σε χιλιάδες σκεπτόμενα άτομα σε όλο τον κόσμο. Πρέπει όμως να αναλογιστούμε και τι θα επακολουθήσει μετά.
Και τι θα γίνει όλη αυτή η μάζα των humans? Ποιος θα τους δίνει κίνητρα να δουλεύουν τσάμπα? Αν δεν υπάρχει αγάπη, πώς θα παντρεύονται και θα παράγουν νέους δούλους? Τι θα γίνει αν χαθούν τα γκέμια αυτού, αυτά τα γκέμια που τη θα σέβουν τη ζωώδη και κλιματική δύναμη του όχλου? Η απελευθέρωση της γυναίκας από τα χριστιανικά της ταμπού μπορεί να επιφέρει μια πρόσκαιρη ευδαιμονική ελευθερομιξία η ελευθερογαμία, αλλά μετά τι αξία θα έχει το σεξ και τα όργια? Αν καταρρεύσει ο χριστιανισμός, η ανθρώπινη μάζα θα πάρει μεγαλύτερη αξία. Θα διεκδικήσουν πλούτη και μεγαλεία και θα προσπαθήσουν να παραγωνίσουν την άρχουσα τάξη. Κοινωνικές αναταραχές, πόλεμοι και μαζικές σφαγές θα ξεσπάσουν από άκρη σ' άκρη στον πλανήτη. Το εμπόριο θα σταματήσει. Η οικονομία θα καταρρεύσει. Η άρχουσα τάξη θα χάσει τους δούλους της. Επιπλέον, ο χριστιανισμός κρατάει κρυφή και μετασφράγιστη τη μυστική γνώση αυτό με κεφαλαία, από τη μάζα των δούλων και καλώς πράττει. Αλίμονο αν όλοι αρχίσουν να μαθαίνουν την αλήθεια για την προέλευσή τους, σε παρένθεση κατασκευή τους για την υπηρεσία της ανώτερης τάξης θεών. Στο τέλος θα αυτοκτονούσαν όλοι και δεν θα είχαμε υπηρέτες. Γιατί λοιπόν να επιθυμούμε την καταστροφή του χριστιανισμού? Γιατί να κοροϊδεύουμε τους παπάδες και τη χριστιανική ιεραρχία? Για πάρτι μας δουλεύουν. Πάρτε για παράδειγμα τον συμπαθέα σαν τον Χριστόδουλο. Τότε ήταν ο Χριστόδουλος αρχιεπίσκοπος, έτσι. Η επιλογή του δεν ήταν τυχαία. Είναι ένας καταπληκτικός δημοσιοσχετίστας τοποθετημένος στην κατάλληλη στιγμή. Σε μια εποχή που η χώρα μας υποδέχεται εκατομμύρια αλλοδαπών δούλων από τότε για να υπηρετήσουν τα συμφέροντα της άρχουσας τάξης του ελληνικού λαού. Πώς θα πιστούν όλα αυτά τα ανθρωποειδή να δουλεύουν τίμια και αποτελεσματικά χωρίς να έχουν στο μυαλό τους το έγκλημα και την επιβίωση? Μόνο με την ενσωμάτωσή τους στο χριστιανικό σύστημα ελέγχου, παρένθεση manipulation των μαζών. Όταν λοιπόν βλέπουμε τους Αλβανούς ή τους έγχρωμους να βαφτίζονται χριστιανοί, πρέπει να τρίβουμε τα χέρια μας από ικανοποίηση ότι νέα πρόβατα προσθέθηκαν στο κοπάδι. Για το λόγο αυτό, οι ελληνικές κυβερνήσεις πρέπει να απαγορεύσουν την είσοδο μεταναστών που προέρχονται από μουσουλμανικές χώρες, διότι ο μωαμεθανισμός είναι μια σκληρή και βίαιη θρησκεία που δεν εξασφαλίζει αποτελεσματικούς δούλους σε ξένες χώρες. Αυτό είναι σωστό για τον μουσουλμανισμό, δεν χρειάζεται να επεκταθούμε περισσότερο, γιατί ο αλγόριθμος παραμονεύει, μην πούμε και τίποτα άσχημο. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Η τεράστια προσφορά του χριστιανισμού στην υπηρεσία της άρχουσας τάξης αποδείχθηκε στη μεταχείριση της γυναίκας. Αν δεν υπήρχε ο χριστιανισμός να την υποβιβάζει και να την κρατάει δούλα, παύλα παιδοποιητική μηχανή, αυτά τα άθλια πλάσματα, έτσι το περιγράφει, δεν συμφωνούμε σε αυτό, έτσι. Συνεχίζουμε. Αυτά τα πλάσματα λοιπόν θα είχαν σηκώσει κεφάλι εδώ και αιώνες και θα νιώντουσαν να μας υπηρετήσουν. Ο χριστιανισμός γέμισε τη γυναίκα με κόμπλεξ και ταμπού, εξασφαλίζοντας την αποτελεσματική εκμετάλλευσή τους για την υπηρεσία των αντρικών αναγκών. Ας μην ξεχνάμε ότι οι γυναίκες που καταδίωξε η Ιερά Εξέταση στον Μεσαίωνα δεν ήταν μάγισσες ή αποκρυφίστριες. Και σε παρένθεση, η γυναίκα άλλωστε είναι αδύνατο να αμοιηθεί στη μαγεία, διότι είναι εκ κατασκευής αδύνατο να το κάνει. Δεν το γράφει έτσι ακριβώς. Συνεχίζουμε. Δεν ήταν μάγισσες λοιπόν οι αποκρυφίστριες, αλλά γυναίκες που επαναστάτησαν και αρνήθηκαν να υπηρετήσουν τον αντρικό πληθυσμό και κατ' επέκταση την άρχουσα τάξη. Η Ιερά Εξέταση λοιπόν προσέφερε ανεκτήμητες υπηρεσίες στην άρχουσα. Η Ιερά Εξέταση λοιπόν προσέφερε ανεκτήμητες υπηρεσίες στην άρχουσα τάξη και ήταν μεγάλη απώλεια η κατάργησή της τον 18ο αιώνα. Βασάνισε, ξεφτύλισε και έδωσε ένα καλό μάθημα σε όλα αυτά τα ανυπάκοα πλάσματα που αρνήθηκαν να εκπληρώσουν τις προσταγές των νόμων της φύσης. Εδώ να πω ότι διαφωνώ με ότι η γυναίκα είναι ας πούμε ανεγκέφαλη, με την έννοια ότι δεν ήταν ικανή για μαγεία ή αποκρυφισμό. Η γυναίκα, λόγω του ότι είναι το αδύναμο φύλο, εντούτοις ανέπτυξε, λόγω αυτού του γεγονότος ανέπτυξε άλλα χαρίσματα, έτσι, όπως ήταν η εξυπνάδα, η πονηριά, η διαίσθηση
και για μένα ήταν περισσότερο ικανή να ασχοληθεί με τον αποκρυφισμό ή την μαγεία, κατά τη γνώμη μου. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ο χριστιανισμός αποκήρυξε το μίσος. Έδωσε λοιπόν το προνόμιο της αποκλειστικής χρήσης αυτού του πανάρχιου και ευγενού ενστίκτου στην υπηρεσία της άρχουσας τάξης, αποσαιρώντας το από τη μάζα των humans. Και πρέπει επίσης εδώ να ξεκαθαρίσουμε ένα μεγάλο μύθο που επικρατεί εδώ και αιώνες. Ο σατανισμός δεν είναι δημιούργημα του χριστιανισμού. Δεν υπάρχει καλό και κακό. Υπάρχει απλά μια ισορροπία δυνάμεων που εξασφαλίζουν την ομαλή λειτουργία και εφαρμογή των νόμων της φύσεως πάντα στην υπηρεσία της άρχουσας τάξης. Και καταλήγει το άρθρο. Ο χριστιανισμός είναι δημιούργημα του σατανισμού, δημιούργημα μιας ανώτερης τάξης νοήμων ονόντων που επινόησαν το σύστημα του χριστιανισμού για να ελέγχουν και να καθιστούν πιο παραγωγικές τις μάζες των humans. Βέβαια, εδώ να συμπληρώσω και εγώ ότι και σήμερα που βλέπουμε ότι κατά κάποιο τρόπο φαίνεται προς τα έξω ότι η θρησκεία έχει υποχωρήσει, αλλά δεν έχει υποχωρήσει. Η θρησκεία είναι πανταχού παρούσα. Ειδικά εδώ στην Ελλάδα είναι μέσα στους 3-4 πυλώνες της εξουσίας. Αυτό να το έχουμε υπόψη μας. Και ότι αν φαίνεται ότι υπάρχει μια πιο μεγαλύτερη απελευθέρωση, ας πούμε ότι δεν υπάρχει καταπίεση από τη χριστιανική θρησκεία που υπήρχε παλιότερα, εν τούτης, βλέπουμε και πάλι ότι και παρόλη την φαινομενικά καλύτερη κατάσταση, φαίνεται και πάλι ότι η εξουσία και πάλι διαχειρίζεται τον ανθρώπινο πληθυσμό όπως αυτή επιθυμεί και ιδιαίτερα τις γυναίκες. Όταν θέλει να πετύχει τους σκοπούς η εξουσία, χρησιμοποιεί τη γυναίκα. Όταν θέλει την ανεβάζει και όταν θέλει την κατεβάζει αναλόγως στα συμφέροντα της άρχουσας τάξης. Λοιπόν, αυτά με λίγα λόγια. Ελπίζω να έδωσα σκέψη για τροφή. Ξαναλέω ότι δεν εστερνίζομαι 100% έτσι, αυτά που γράφει το άρθρο και πολύ περισσότερο για το θέμα γυναίκα. Τις γυναίκες τις αγαπάμε. Οι γυναίκες συμπληρώνουν εμάς και το αντίθετο. Οι γυναίκες κάνουν πράγματα που εμείς οι άντρες δεν μπορούμε να τα κάνουμε. Οι γυναίκες δεν μπορούν να κάνουν πράγματα που εμείς οι άντρες μπορούμε να κάνουμε, έτσι. Και γι' αυτό υπάρχει αυτή η αλληλοσυμπλήρωση. Λοιπόν, αυτά με λίγα λόγια, παιδιά. Αυτή είναι η extreme μουσική. Αυτές είναι απόψεις. Πρέπει να τις αποδεχτούμε με την έννοια να τις αποδεχτούμε. Με την έννοια να αποδεχτούμε το γεγονός ότι το extreme metal είναι μια μουσική που, επαναλαμβάνω, κατέρχεται στα πιο βαθιά μονοπάτια του ανθρώπινου ψυχισμού. Το επαναλαμβάνω αυτό. Λοιπόν, χαιρετώ και δίνουμε ραντεβού για το επόμενο βίντεο που θα ασχοληθούμε με το Killing Joke, ένα μεγάλο group που επηρέασε και το metal σε μεγάλο βαθμό και το Nighttime, το άλμπουμ το οποίο κυκλοφόρησε το 1985 αν δεν κάνω λάθος και το οποίο έχει και μεγάλη σχέση και με Aleister Crowley. Λοιπόν, αυτά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.